Oh.
وأخوية القبر المقدس، أخويتنا المجاهدة الجهاد الحسن الذين يشاركون في بهجة هذا العيد الاحتفالي الرومي والأمم اليوناني في هذه الذكرى السنوية التاريخية. أوشي 28/10/1940. ومن الواجب المقرون بالتقدير الكبير نزلنا إلى كنيسة القيامة الكلية القداسة لإلهنا وربنا وخلصنا يسوع المسيح المقام بقوة لاهوته من بين الأموات، حيث أرسلنا ابتهالات وتضرعات وطلبات تمجيدية دوكسولوجية إلى الإله المثلث الأقانيم الكلي القداسة، ذلك بمناسبة التحرير من الاحتلال والاستعمار الوحشية الغير الإنسانية النازية الهتلرية والفاشية الغاصبة المتواطئة التي كابلتها أمتنا العريقة من جراء هذا الاستعمار البغير. بالإضافة إلى ذلك أيضا، فإن كنيستنا المقدسة أقامت تذكارا وتضرعا من أجل نفوس الراقدين والمطوبين والشهداء البواسل إخوتنا الذين سقطوا بعزة وكرامة من أجل الدفاع عن القومية وعن الأرض الوطنية والحفاظ على سلامة الدولة وأراضيها. إن التذكار من أجل إيمانهم العظيم بالصلاح الإلهي، حيث تم فيه نوال الحرية وإعادة مجد القومية واستقلالها. ومن ناحية أخرى، هذا التذكار يعتبر قدوة ومثال لجيل هذه الفترة المعاصرة، حيث نرى اليوم في خط المواجهة مع الظواهر المنظورة للأشكال الجديدة للنازية والفاشية تحت شعارات حقوق الإنسان والتعصب الدين المحور ضد احترام وحرية الشخصية للإنسان والإنسانية فردا كان أم جماعة. إن الولادة الجديدة للنازية والفاشية اغتصبت مكان الناموس والقانون الإلهي والنظام الطبيعي المستقر في نفوس البشر الأبرياء الذين يمارسون شعاراتهم الدينية بمقتضى ضميرهم الحر، وليعم بذلك وينتشر سر الإثم العظيم كما يذكر بولس الرسول، فإن السر الإثم لكن آخذ في العمل. تسالونيكي 2:7. ولكن أعمال الإثم نراها بشكل واضح وملموس في حياتنا الحاضرة، فإنها ليست نظريات وأفكار، إنما هي حقائق وأعمال تنفذ بكل دقة خاضعة لبرمجة وخطط استغلال. هذه الذكرى أوشي 28 أكتوبر 1940 نكرمها اليوم من باب الواجب والتقدير. كنيستنا الأورشليمية كنيسة الضحية الصليبية والقيامة المجيدة لمخلصنا يسوع المسيح، هذه الذكرى هي دليل واضح ومناسب في حينه للدفاع المستفيد النابغ من الإيمان القويم للأمة بأسرها والكنيسة ودورها الرائد المقدام نحو أمتها ضد قوات ظلمة النازية والفاشية، حيث يقول بولس الرسول الحكيم، فإن مصارعتنا ليست ضد ولاد العالم، عالم ظلمة هذا الدهر. وأخيرا سنرفع كأسنا ونصرخ ونقول يعيش 28/10/1940، تعيش اليونان وتعيش أخوتنا أخوية القبر المقدس وتعيش الرومية الأصيلة، وكل عام وأنتم بخير. Αγαλιότατε, σεβασμιότατοι αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπατριώτες. Μέρα τιμής και μνήμης για το έθνος μας η σημερινή. Ο απανταχού ελληνισμός, σύσσωμος και με αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας, γιορτάζει την επέτειο της 28 Οκτωβρίου 1940, μιας εκ των πλέον λαμπρών
και ενδόξων σελίδων της σύγχρονης ιστορίας του. Εορτάζει τη μεγαλειώδη και ομόφυλη απόφασή του να ορθώσει το πνευματικό και ηθικό του κυρίως ανάστημα απέναντι στη δύναμη των όπλων του επιπουλέα της εθνικής μας ανεξαρτησίας και να δώσει με αυταπάτηση των υπερβολών και αιστιών αγώνα για την προάσπιση των εθνικών του δικαίων και της ελευθερίας του. Λαοί που ξεχνούν τις καταβολές και τη διαδρομή τους είναι καταδικασμένοι στη λύθη της ιστορίας. Η Ελλάδα όμως, δείκνο πολιτισμού και γενέτρια της δημοκρατίας, έχοντας επίγνωση του παρελθόντος της, εκαλείται και πάλι να δώσει το παρόν στον αγώνα του ελεύθερου κόσμου κατά των δυνάμεων της τυραννίας. Την αρχή της 28ης Οκτωβρίου 1940, η Ελλάδα απαντούσε για μία ακόμη φορά στη μακραίωνη ιστορική της διαδρομή σε ένα ιταμό τελεσίγραφος, των δυνάμεων του άξονα αυτή τη φορά, που απαιτούσαν την παραχώρηση της εθνικής μας κυριαρχίας. Ο μολόν λαβέ των θερμοφυλών αντικούσε και πάλι από τα βάθη της ιστορίας και γινόταν το υπερήφανο όχι στα βουνά της πλήμης. Οδηγούμενοι από τα διδάγματα της ιστορίας τους, εμφορούμενοι από ύψιστα πατριωτικά αισθήματα και τιμώντας τις ιερές και απαράγραπτες παρακαταθήκες των προγόνων τους, οι Έλληνες έκαναν και πάλι το καθήκον τους. Υπερασπίστηκαν με ηρωισμό και αυτοθυσία την πατρογονική γη. Πιστεύοντας το δίκαιο αγώνα τους, αποδίθηκαν σε μια υπεράνθρωπη και πάνθυνη προσπάθεια. Με τις μικρές τους δυνάμεις και τα περιορισμένα μέσα που διέθεταν, αντιστάθηκαν με απαράγγελο στένος κατά το αριθμητικά πολύ υπέρτερου και πανίσχυρου εχθρού. Κατόρθωσαν όχι μόνο να καθυλώσουν και να αποθήσουν τον εισβολέα πέραν των ελληνοαρμανικών συνόρων, αλλά και να υψώσουν την κανανόλευκη σε περιοχές με ελληνικούς πληθυσμούς. Ο πορύφατος που είχαν σχεδιάσει οι εισβολείς κατέληξε σε παραλευθερία τους. Η Ελλάδα είχε σταματήσει την προέλαση των δυνάμεων που βύθιζαν την Ευρώπη στο σκότος ενός βάρβαρου, απάνθρωπου και ακραίου ολοκληρωτισμού. Η ηρωική αντίσταση των Ελλήνων στο αρμανικό μέτωπο καθυστέρησε την εκδήλωση της γερμανικής επίθεσης στην τότε Σοβιετική Ένωση, επηρεάζοντας έτσι καθοριστικά την όλη εξέλιξη και την έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, την επικράτηση των σημάτων και την κατήσχηση των ιδεών της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Η Ελλάδα γινόταν και πάλι επίκεντρο ιστορικών διεθνών εξελίξεων και προκαλούσε τον παγκόσμιο θαυμασμό. Το πνεύμα του 40 διακρίθηκε άσβεστο και στα μετέπειτα χρόνια της αντίστασης κατά του ναζισμού. Ο ελληνισμός της ευρύτερης περιοχής της Μέσης Ανατολής είχε τη δική του σημαντική συμβολή και ιδιαίτερα τιμητική θέση σε αυτό το κεφάλαιο της ιστορίας κατέχει η τότε ακμάζουσα ελληνική κοινότητα των Ιερουσαλήμων, η οποία υποστήριξε γενναιόδωρα και έδωσε καταφύγιο στους πατριώτες που συνέχισαν από εδώ τον αγώνα τους. Στη σημερινή εποχή της έκπτωσης των αξιών, των τοπικών και περιφερειακών κρίσεων και των πολλαπλών προκλήσεων ενός παγκοσμιοποιημένου περιβάλλοντος, οι λαοί έχουν ανάγκη περισσότερο από ποτέ ισχυρών ιστορικών ερισμάτων και εθνικών αφηγημάτων. 28 Οκτωβρίου αποτελεί η ιερά παρακαταθήκη του γένους και το μήνυμά της παραμένει πάντα αναλύωτο και επίκαιρο. Με εθνική ενότητα και ομοψυχία, εθνική αξιοπρέπεια, σεβασμό στις διαχρονικές αξίες και τα ιδανικά του έθνους, καθώς και πίστη στις αστήρευτες δυνάμεις και τις αρετές του ελληνισμού, θα πρέπει και σήμερα να δούμε στο ύψος των περιστάσεων και να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις της εποχής. Χρέος μας είναι να ξεπεράσουμε την οικονομική κρίση που πλήττει τη χώρα μας και να επανέλθουμε στον δρόμο της προόδου, της ανάπτυξης, της ευημερίας και της πνευματικής δημιουργίας. Τα μηνύματα είναι ενθαρρυντικά και είμαστε αισιόδοξοι ότι οι θυσίες του ελληνικού λαού θα έχουν το προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Η προσπάθεια αυτή είναι πανεθνική και δεν μπορεί να εξαντλείται μόνο στα όρια του μητροπολιτικού μας σχέδιου. Ο απόδημος ελληνισμός διαδραματίζει πρωτεύοντα ρόλο. Στο πλαίσιο αυτό,
το παλέφατο, τον Ορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων και η αγιορταφητική αδελφότητα με τη μακραίωνη και πολύτυχη προσφορά τους στους Αγίους Τόπους και το ύψιστο ποιμαντικό τους έργο ως προς τους χριστιανούς της περιοχής αποτελούν καθοριστικό παράγοντα σταθερότητας στην άκρως ευαίσθητη και εύπλεκτη ευρύτερη Μέση Ανατολή για την οποία και εμείς ελπίζουμε και ευχόμαστε να βρει σύντομα τον δρόμο της καταλλαγής και της δίκαιης και βιώσιμης λύσης του Παλαιστινιακού με ειρηνική συνδύωση των δύο λαών. Παράλληλα, αποτελούν άσβεστο φάρο τόσο της Ορθοδοξίας όσο και των διαχρονικών πνευματικών αξιών του Οικουμενικού Εθνισμού. Για ακλόνητη πίστη και αφοσίωση στην αποστολή τους, το υψηλό φρόνημα και οι αγώνες τους υπό αντίξωες συνθήκες μέχρι και σήμερα τιμούν την Ελλάδα και αποτελούν για όλους μας ανεκτήμητο εθνικό κεφάλαιο και πηγή έμπνευσης και εξήκωσης. Το έπος του 40 έχει καταγραφεί ανεξίδυνα στη συλλογική μας μνήμη ως στοιχείο της εθνικής μας ταυτότητας και συνείδησης. Αποτείουμε σήμερα τον ελάχιστο χώρο τιμής στους άξιους θεματοφύλακες και συνεχιστές των παραδοσεών μας, που έδωσαν και τη ζωή τους στον υπερπάντων αγώνα για την ελευθερία της πατρίδας. Στεκόμαστε με δέος μπροστά στο μεγαλείο της ψυχής τους, με ευγνωμοσύνη μπροστά στις θυσίες τους και με υπερηφάνεια μπροστά στον ηρωισμό τους. Τιμάμε τη μνήμη τους και την προσφορά τους. Αυτοί έκαναν το καθήκον τους. Ας αναλογιστούμε κι εμείς το δικό μας χρέος και τις δικές μας ευθύνες απέναντι στην ιστορία μας και το μέλλον του έθνους. Με αυτές τις σκέψεις σας καλώ να αναγνωρίσουμε «Ζήτω η Ελλάδα!» «Ζήτω!» «Ζήτω 28 Οκτωβρίου 1940!» «Ζήτω!»
Άγια Χερής, Σεβαστή Πατέρας, Κύριε Θεοδόξαμε, Κύριε Βλόξαμε, η Βαριακή Σχολή του Αγίου Δημητρίου συμμετέχει στον εορτασμό της 28ης Οκτωβρίου με ένα μικρό λόγο από τους μαθητές μας, δύο ποίηματα και ένα τραγούδι. Χρόνια σας πολλά. Ήταν ακόμα νύχτα βαδιά ξημέρωμα της 28ης Οκτωβρίου. Όταν ο πρέσβης της Ιταλίας ζήτησε να παραδώσει η Ελλάδα τα εδάφη της στον Ιταλικό στρατό. Η απάντηση των Ελλήνων ήταν όχι. Αυτό σήμαινε ότι η Ελλάδα έμπαινε στο πόλεμο με την Ιταλία. Όλοι οι Έλληνες πολέμησαν με αυτοθυσία για να διατηρήσουν την ελευθερία τους. Στις 5 η ώρα θα τελεστεί εκδήλωση λόγω της αρχής της 5ης ομιλίας Οκτωβρίου.